Γεια σας από το digitalife.gr. Κρατώ στα χέρια μου ένα από τα δύο νέα μοντέλα tablets της Kriv. Είναι ένα νέο brand που έρθε και αυτό στην Ελλάδα μαζί με τα G-Smart smartphones, τα οποία έχουμε δείξει αρκετά το τελευταίο καιρό. Μπορείτε να διαβάσετε αναλυτικό review για το καθένα από αυτά. Βλέπουμε τώρα και τα Kriv tablets, τα οποία είναι δύο, είναι ένα 8 και ένα 10. Κρατάω στα χέρια μου το 8. Είναι Wi-Fi only φυσικά, αλλά παίζουν στην κατηγορία που αφορά τους περισσότερους χρήστες και είναι αρκετές οι δυνατότητες τους για αυτή την κατηγορία. Πάμε να το δούμε πιο αναλυτικά. Το συγκεκριμένο Kriv Q8000 είναι το 8 μοντέλο φυσικά. Πλαστική κατασκευή, glossy πλαστικό στο πίσω μέρος. Βλέπετε εδώ δύο έξοδοι για τα ηχεία, οι οποίες λειτουργούν και οι δύο. Ενώ στο πάνω μέρος έχουμε υποδοχή για microSD κάρτα, micro USB. Έχουμε το power lock button. Εδώ στα πλάγια βρίσκονται τα πλήκτρα της έντασης και στο εμπρός μέρος βλέπουμε τα τρία πλήκτρα αφής, τα οποία είναι μέσα στην οθόνη βέβαια, και μια εμπρόστια κάμερα. Το Kriv Q8000 έχει μια 8 οθόνη IPS 1080x800 pixels, η οποία, καθώς είναι IPS φυσικά το πάνελ, παρέχει γενικά αρκετά καλή ποιότητα απεικόνησης, καλή φωτεινότητα, καλό contrast. Αυτή τη στιγμή την έχουμε στο μέγιστο, δεν διαθέτει αυτόματη ρύθμιση φωτεινότητας, αλλά δεν μας πειράζει και τόσο αυτό στην κατηγορία στην οποία βρίσκεται. Γενικά ικανοποιημένη από την ανάλυση και την απόκρισή της, αλλά και την ποιότητα απεικόνησης. Δεν το λειτουργικό που τρέχει το tablet είναι Android 4.4.2 KitKat, όπως διαθέτουν όλες οι καινούργιες συσκευές πλέον. Σε λίγο δεν θα είναι απαραίτητο καν να το αναφέρουμε αυτό το χαρακτηριστικό. Επιπλέον, στο εσωτερικό του κρύβει τετραπύρινο επεξεργαστή στο 1,3 GHz, ο οποίος είναι πέρα αρκετός να το κάνει να λειτουργεί πολύ γρήγορα και χωρίς κανένα πρόβλημα με οποιαδήποτε εφαρμογή και αν επιλέξετε να τρέξετε. Ενώ συνοδεύεται από 1 GB μνήμης RAM και αποθηκευτικό χώρο των 8 GB, ο οποίος μπορεί να επεκταθεί, όπως είπαμε ήδη, μέσω κάρτας microSD. Βλέπετε εδώ και τα δεδομένα του αποθηκευτικού χώρου. Από εκεί και πέρα στη συσκευασία περιλαμβάνεται ένα καλώδιο USB OTG. Μπορείτε λοιπόν να το χρησιμοποιήσετε για να συνδέσετε περιφερειακά ή USB sticks πάνω σε αυτό το tablet, και ο φορτιστής του μαζί με το καλώδιο USB το κανονικό. Ενώ λίγες είναι σχετικά οι έξτρα εφαρμογές που θα βρείτε εδώ μέσα. Έχουμε το Quick Office για παράδειγμα και κάποιες έξτρα μικρές εφαρμογές, αλλά οι περισσότερες είναι οι τυπικές που βρίσκουμε σε όλες τις συσκευές Android. Η συσκευή αυτή της Kriv διαθέτει επίσης μία κάμερα των 2 MP στο πίσω μέρος για βασικές λήψεις και μία VGA στο εμπρός μέρος, ενώ αξίζει να πούμε ότι είναι πολύ λεπτό, 8,8 χιλιοστά και ζυγίζει 300 γραμμάρια. Είναι λοιπόν αρκετά βολικό, εύχριστο και εύκολο κατά τη μεταφορά, ενώ για την κατηγορία του είναι και πολύ όμορφο. Κλείνουμε την αυτονομία του, η οποία είναι στα 4.200 mAh, η χωρητικότητα της μπαταρίας, αρκεί για να του προσφέρει αρκετές ώρες χρήσης, φορτίζει σχετικά γρήγορα λόγω του μεγέθους της και για τυπική χρήση στο σαλόνι, στο σπίτι ή και λίγο στο γραφείο θα είναι μια χαρά, δεν θα σας απογοητεύσει σε καμία περίπτωση. Είναι μια αρκετά ποιοτική συσκευή, τιμάται στα 129 ευρώ αυτή τη στιγμή και περισσότερα μπορείτε να διαβάσετε για αυτήν στο πλήρες review στο digitalife.gr.